Το πέρασμα των 4 χριστιανικών καραβιών στον Κεράτιο ήταν για τον Μωάμεθ μια βαριά προσβολή. Η πολιορκία είχε ήδη κοστίσει χρόνο, κόπο και κύρος, και όμως η Κωνσταντινούπολη είχε κατορθώσει να δεχτεί εφόδια και ενισχύσεις μέσα από τη θάλασσα. Ο νεαρός Σουλτάνος δεν το είδε ως ένα μικρό στρατιωτικό επεισόδιο, αλλά ως αμφισβήτηση της δύναμής του. Από εκείνη τη στιγμή πήρε την απόφαση να στενέψει την πολιορκία ακόμη περισσότερο. Δεν ήθελε πια να αφήσει κανένα άνοιγμα, κανένα περιθώριο αναπνοής στην πόλη. Η Κωνσταντινούπολη έπρεπε να κλειστεί από παντού και να νιώσει ότι το τέλος πλησιάζει. Τότε ο Μωάμεθ έθεσε σε εφαρμογή ένα σχέδιο που έμοιαζε αδιανόητο. Μέσα σε μία μόνο νύχτα, οι Οθωμανοί πέρασαν 70 καράβια από τον Βόσπορο στον Κεράτιο, όχι από τη θάλασσα, αλλά από τη στεριά. Πίσω από το λόφο του Γαλατά, πάνω σε δρόμο στρωμένο με κορμούς δέντρων, τα πλοία σύρθηκαν επί χιλιόμετρα, μέσα στο σκοτάδι, χωρίς να το αντιληφθεί κανείς μέσα στην πόλη. Ήταν μια επιχείρηση τολμηρή, κουραστική και εντυπωσιακή. Όταν ξημέρωσε, οι πολιορκημένοι βρέθηκαν μπροστά σε ένα θέαμα που έμοιαζε αδύνατο. Ο εχθρός είχε καταφέρει να εμφανίσει τον στόλο του, εκεί όπου χθες δεν υπήρχε. Το πρωί οι πολιορκημένοι δεν πίστευαν στα μάτια τους. Εκεί όπου χθες υπήρχε ασφάλεια, τώρα υπήρχαν εχθρικά πλοία. Η νίκη του Φλαντανελά ξεχάστηκε και στη θέση της ήρθε η αγωνία. Η πόλη είχε πια κλειστεί ολόγυρα από στεριά και θάλασσα. Αυτή ακριβώς τη στιγμή διάλεξε ο Μωάμεθ για να στείλει ξανά προτάσεις παράδοσης στον Κωνσταντίνο. Ήθελε να λυγίσει το ηθικό των Βυζαντινών, να τους κάνει να πιστέψουν ότι η αντίσταση ήταν πια μάταιη. Όμως και αυτή τη φορά η απάντηση ήταν αρνητική. Ήταν ο τελευταίος διάλογος ανάμεσα στους δύο αντιπάλους. Όχι, δεν θα παραδώσω την πόλη. Αλλά αυτοκράτορα η όρη είναι γενναιόδορη. Η τιμή μας αξίζει περισσότερο. Συμφωνούμε, μεγαλειότατε. Μετά και τη δεύτερη άρνηση, ο κλειός φύγει οριστικά. Η πόλη έχει πια κλειστεί τόσο στενά που οι άνθρωποι της εποχής έλεγαν πως ούτε πουλί πετούμενο δεν μπορούσε να μπει πια μέσα. Τα τρόφιμα λιγοστεύουν, η κούραση μεγαλώνει και η αγωνία απλώνεται παντού. Και όμως, μέσα στην πόλη υπάρχει ακόμη αντίσταση. Οι άνθρωποι δεν παραδίδονται. Οι στρατιώτες, οι κάτοικοι, οι τεχνίτες, οι γυναίκες και τα παιδιά ζουν τις τελευταίες ώρες πριν από τη μεγάλη επίθεση, ξέροντας ότι κάτι αποφασιστικό πλησιάζει. Αδελφοί, η ώρα της δοκιμασίας πλησιάζει. Είμαστε κουρασμένοι, αυτοκράτορα. Το ξέρω. Μαζί θα σταθούμε. Μέχρι τέλους, Κωνσταντίνε. Για την πόλη. Η πόλη μας στέκεται ακόμα. Και εμείς θα σταθούμε μαζί της. Ξημερώματα της 29ης Μαΐου 1453, ημέρα Τρίτη, αρχίζει η μεγάλη επίθεση. Οι ομοβροντίες των κανονιών γεμίζουν τον αέρα και πάνω από όλες ακούγεται ο αχώς της μεγάλης μπομπάρδας. Το τεράστιο αυτό πυροβόλο χτυπά τον πύργο του Αγίου Ρωμανού και ραγίζει το πιο κρίσιμο σημείο της άμυνας. Ταυτόχρονα χιλιάδες πολιορκητές ορμούν προς τα τείχη. Κατεβαίνουν στην Τάφρο, κινούνται στα λαγούμια, ανεβαίνουν με ανεμόσκαλες και γάντζους αψηφώντας τον θάνατο. Η τελική μάχη
έχει αρχίσει. Οι πολιορκημένοι αποκρούν τις επιθέσεις αδιάκοπα. Στις πιο κρίσιμες ώρες ανοίγουν τις κρυφές καταπακτές των δεξαμενών και πλημμυρίζουν με νερό την Τάφρο και τα λαγούμια. Πολλοί επιτιθέμενοι παγιδεύονται εκεί και χάνονται. Είναι μια τελευταία ευφυής προσπάθεια να ανακοπεί η ορμή του εχθρού. Την ίδια ώρα, όσοι ανεβαίνουν με γάντζους και ανεμόσκαλες στις επάλξεις, βρίσκουν μπροστά τους τους υπερασπιστές της πόλης. Σώμα με σώμα, με πείσμα και απελπισία, η άμυνα κρατά ακόμη. Το μέτωπο της επίθεσης δείχνει να κλονίζεται, αλλά κανείς δεν υποχωρεί. Η μάχη συνεχίζεται όλη μέρα. Οι συγκρούσεις είναι σκληρές, αιματηρές, αδιάκοπες. Κι όμως, όσο ο ήλιος γέρνει προς τη δύση, αρχίζει μέσα στους πολιορκημένους να γεννιέται μια εύθραυστη ελπίδα. Ίσως η πόλη αντέξει και αυτή τη φορά. Ίσως το τέλος καθυστερήσει ακόμη λίγο. Τα τείχη ακόμη στέκονται, οι υπερασπιστές ακόμη μάχονται και τίποτε δεν έχει κριθεί οριστικά. Αυτή είναι η τελευταία μεγάλη ανάσα ελπίδας πριν από την καταστροφή. Τότε συμβαίνει κάτι καθοριστικό. Στον μεγάλο πύργο ο Ιουστινιάνης τραυματίζεται βαριά. Οι σύντροφοί του τον απομακρύνουν για να του δώσουν τις πρώτες βοήθειες και τελικά τον μεταφέρουν στο πλοίο του. Η είδηση απλώνεται πάνω στα τείχη και παγώνει τους υπερασπιστές. Ο Ιουστινιάνης δεν ήταν απλώς ένας μαχητής, ήταν στήριγμα της άμυνας. Και καθώς διαδίδεται η είδηση της αποχώρησής του, κάτι σπάει μέσα στο ηθικό των πολιορκημένων. Αποσύρεται από την άμυνα. Κατανοώ. Και ενώ οι υπερασπιστές είναι ήδη κλονισμένοι, έρχεται η μοιραία είδηση. Οι Τούρκοι μπήκαν στην πόλη. Από την Κερκόπορτα, μια μικρή πύλη του εσωτερικού τείχους που βρέθηκε ανοιχτή, περνά μια ομάδα γενιτσάρων. Χτυπούν τους υπερασπιστές πισόπλατα και ανοίγουν μεγαλύτερες πύλες. Τότε τα πλήθη των πολιορκητών ορμούν ανεξέλεγκτα μέσα στην Κωνσταντινούπολη και στις επάλξεις. Η μάχη αλλάζει μορφή. Δεν είναι πια μόνο μάχη άμυνας στα τείχη. Είναι μάχη σώμα με σώμα μέσα στην ίδια την πόλη. Εκείνη τη στιγμή ο Κωνσταντίνος βρίσκεται στην πύλη του Αγίου Ρωμανού. Δεν υποχωρεί. Δεν εγκαταλείπει. Συντονίζει τους υπερασπιστές και όταν καταλαβαίνει ότι οι εισβολείς μπήκαν στην πόλη, ρίχνεται και ο ίδιος στη μάχη, πρώτος ανάμεσα στους πρώτους. Και πέφτει εκεί ηρωικά ανάμεσα στους συντρόφους του. Είναι 29 Μαΐου 1453, ημέρα Τρίτη. Ο ήλιος έχει πια βασιλέψει. Και η Κωνσταντινούπολη δεν είναι πια βασιλεύουσα. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία τελειώνει, αλλά η μνήμη της τελευταίας αντίστασης μένει ζωντανή.